Είπε δε πάλιν, γνώριζε τέκνον, ότι 30 χρόνους επολέμησα μετά τον δαιμόνο και παρελθόντος του 20ου έτους δε βοηθήθην ποσός υπό του Θεού. Οπότε δε παρήλθε το 25ο έτος, ήρχισα να ευρίσκω μικράν την ανάπαυση και προϊόντος του χρόνου ήφξανε και ανάπαυσής μου. Αφού δε παρήλθε το 27ο και έφτασα το 28ο έτος, υυξήνθη και η ανάπαυσής μου περισσότερο. Παρερχομένου δε και του 30ου και φθάνοντος ήδη στο τέλος, τότε ειστάνθην τη δύναμη της αναπαύσεως, ώστε δεν εγνώριζα εις ποιον μέτρον έφτασα. Είπε δε προσέτει και τα εξής, ότι όταν εγερθώ εις την προσευχή μου, μία μόνην δόξα προφθάνω να είπω. Εφ' εξής δε, εάν και 3 ημέρας σταθώ, ευρίσκομαι εις έκπληξην μετά του Θεού και δεν αισθάνομαι ποσός των κόπων. Ιδού λοιπόν το δι υπομονής έργων του πολύ καιρού, ποιαν ανάπαυσιν προεξένησεν εις εμέ. Ερμηνευτική απόδοση. Μου είπε πάλι ο ίδιος γέροντας, να γνωρίζεις, παιδί μου, ότι 30 χρόνια πολέμησα εναντίον των δαιμόνων. Τα πρώτα 20 χρόνια ο Θεός δεν με βοήθησε πολύ, δηλαδή δεν μου ελάττωσε τους πειρασμούς. Μετά το 25ο έτος άρχισε λίγο ο Θεός να με ξεκουράζει από τον πειρασμό. Φτάνοντας όμως στο τέλος του 30ου έτους, αισθάνθηκα μέσα μου τη δύναμη του Θεού και την ανάπαυση και την παρηγοριά του Αγίου Πνεύματος. Ήταν τότε τόση χάρις του Θεού, ώστε δεν μπορούσα να διαχειριστώ αυτά που ζούσα. Έπειτα ο γέροντας μου είπε και τα εξής. Όταν σηκωθώ για να κάνω την προσευχή μου, μόλις και με τα βίας προλαβαίνω να πω μια στάση του ψαλτηρίου και αμέσως βρίσκομαι σε έκσταση με τον Θεό και μπορεί να περάσουν ακόμα και 3 ημέρες χωρίς να έχω αισθανθεί ότι πέρασε χρόνος. Και τελειώνοντας, ο γέροντας μου είπε, ιδού λοιπόν ποιο είναι το αποτέλεσμα της μακροχρόνιας υπομονής στην πνευματική εργασία και πώς η παρηγοριά, ανάπαυση και χαρά μου προσφέρει πλέον ο Θεός. Σημείωση. Η ερμηνεία της λέξης δόξα στην έκδοση Καλλινίκου Παντοκρατορινού αλλά και Θεοτόκη ως στάση ψαλτηρίου βασίστηκε στην έκδοση του Συριακού κειμένου όπως εκδόθηκε από τον Πολ Μπέτζαν στην κριτική έκδοση του Μαρκέλου Πειράρ της Ιεράς Μονής των Ιβύρων του Αγίου Όρους.